Καλημέρα και στους δύο. Μαρία Σπυράκη, ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, και Πάνος Κουλέτης, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ. Επίσης, καλημέρα και στους δύο. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θυμίσουμε τα εντάχει τις εξελίξεις σε σχέση με αυτό το κομμάτι των παρακολουθήσεων του Σαββατοκύριακου. Τι λέγαμε και στην αρχή της εκπομπής. Πάω κάποιοι τυχεροί άνθρωποι που αποφορτίζονται εντελώς το Σαββατοκύριακο, δεν παρακολουθούν ειδήσεις, δεν παρακολουθούν επικαιρότητα και περιμένουν Δευτέρα το πρωί από τις ενημερωτικές εκπομπές να δουν λοιπόν τι σημαίνει. Είχαμε λοιπόν την εφημερίδα, την κυριακάτικη εφημερίδα Ντοκουμέντο, να κυκλοφορεί Σάββατο, από το Σάββατο μεσημέρι, όπως όλες οι κυριακάτικες. Να έχει να φιλοξενεί ένα ρεπορτάζ πρωτοσέλιδο, το οποίο λέει ότι υπήρχαν πολλά ονόματα υπουργών, συζύγων, τους πολιτικών, δημοσιογράφων και άλλων, τα οποία παρακολουθούνται με το σύστημα Predator, και να υποστηρίζει ότι είναι η κυβέρνηση αυτή, κυρία Σπυράκη, η οποία τους παρακολουθούσε. Υπήρξαν συνέχεια ανακοινώσεις από το ΣΥΡΙΖΑ, την κυβέρνηση κλπ. Και υπήρξε και το κύριο Ζωντογιάκο, ο εισαγγελέας του Ριουπάγ, ο οποίος ανέθεσε στην εισαγγελία πρωτοδικών να κάνει προκαταρκτική εξέταση. Και κάπου εδώ βρισκόμαστε σήμερα την Δευτέρα το πρωί. Κυρία Σπυράκη. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι να διερευνηθούν όλα και να έρθουν όλα στο φως. Και το λέω γιατί νομίζω ότι μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι τέτοιου είδους κείμενα δεν μπορούν χωρίς δεύτερη ματιά να προσπερνώνται. Ως εκ τούτου, είναι πολύ θετικό το γεγονός ότι παρενέβη δικαιοσύνη. Και επειδή διάβασα προσεκτικά το κείμενο του κ. Βαξεβάνη, είδα ότι αναφέρεται και σε δύο πρόσωπα τα οποία, λέει, εμπλέκονται στην υπόθεση και τα οποία δεν μπορούν να διαψευστούν. Είναι λοιπόν απαραίτητο αυτά τα πρόσωπα να παρουσιαστούν, εφόσον υπάρχουν, στη δικαιοσύνη. Θεωρώ πως αυτό θα συμβεί. Θα παρουσιαστούν τα πρόσωπα αυτά, εφόσον υπάρχουν, στη δικαιοσύνη. Στην ουσία του θέματος τώρα. Το Predator και όπως και άλλα κακόβουλα λογισμικά κυκλοφορούν στην Ευρώπη και κυκλοφορούν και στην Ελλάδα. Το Predator δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ από τις ελληνικές αρχές. Και αυτό δεν ισχύει γιατί το λέει η κυβέρνηση. Δεν ισχύει γιατί το λένε οι αρχές, οι ΕΕΠ. Ισχύει γιατί η ειδική επιτροπή που έχει αναλάβει αυτό το ρόλο για τον έλεγχο της διαφάνειας δεν έχει βρει το Predator να χρησιμοποιείται από κρατικές αρχές. Άρα λοιπόν το ένα στοιχείο είναι αυτό. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι αυτή η συγκεκριμένη λίστα είναι μια λίστα που έχει κυρίως κυβερνητικά στελέχη και καμιά φορά όλο αυτό είναι και πραγματικά εξαιρετικά παράλογο, καθώς ορισμένοι εκ των υπουργών που αναφέρονται στη λίστα είναι και μέλη του ΚΙΣΕΑ. Άρα υπάρχει ένα διπλό τσεκάρισμα, ένας διπλός έλεγχος για την ασφάλεια των επικοινωνιών τους. Το τρίτο το οποίο θέλω να πω είναι ότι επειδή όλοι δεν προσγειωθήκαμε χτες σε αυτή τη χώρα, ο καθένας από εμάς έχει και μία διαδρομή. Ως εκ τούτου, εγώ θα ήθελα απλώς να θυμίσω ότι είναι απαραίτητο να δούμε τη σχέση που διατηρεί ο εκδότης του ντοκουμέντου, ο κ. Βαξεβάνης, με το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι μόνο τη στενή προσωπική. Αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα, το οποίο ο καθένας επιλέγει και κρίνεται και δεν είναι αντικείμενο της δημόσιας συζήτησης. Την πολιτική σχέση. Δεδομένου ότι τις προηγούμενες μέρες τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ λειτουργούσαν σαν μια μορφή τρέιλερ, όπως λέγαμε και παλιά στη δική μου τη δουλειά και στη δική σας, να φανταστώ, προαναγγέλλοντας ότι θα συμβούν αυτού του είδους τα ρεπορτάζ, και μετά βεβαίως ότι ο κ. Βαξεβάνης, εγώ θέλω να το θυμίσω για την ιστορία, ήταν ένα πρόσωπο το οποίο ηγήθηκε τις προσπάθειες που έκανε ο Ρώσος ολιγάρχης Μαλοβέγεφ να εγκαταστήσει στην Ελλάδα ένα δίκτυο τηλεοπτικών σταθμών, το οποίο θα επηρέαζε την κοινή γνώμη προς όφελος της Ρωσίας. Θυμίζω ότι ο Μαλοβέγεφ είναι ήδη στη διάθεση της Αμερικανικής δικαιοσύνης και ότι στο Μαλοβέγεφ έχουν επιβληθεί κυρώσεις από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το Φεβρουάριο του 2016. Αυτά είναι τα στοιχεία που υπάρχουν στο τραπέζι. Ναι. Αυτά είναι τα στοιχεία που υπάρχουν στο τραπέζι. Νομίζω είναι γεγονότα. Δεν λέω τη γνώμη μου. Επειδή όμως τα αναφέρετε τα γεγονότα, γεγονότα υπάρχουν πολλά. Επιλέγετε εσείς ποια αναφέρετε. Το τελευταίο γεγονός που αναφέρετε, αντιλαμβάνομαι ότι πενίσεστε κάποιον ρωσικό δάκτυλο πίσω από αυτό. Πείτε μου αν κάνω λάθος. Δεν πενίσουμε τίποτα, κύριε Παπαχλημίτζο. Καταθέτω τα γεγονότα και λέω ότι ο καθένας από εμάς έχει μία διαδρομή εδώ. Λέω ευθαρσώς συγκεκριμένα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ λειτουργήσε σαν μηχανή τρέιλερ της δημοσίευσης του ντοκουμέντο την Κυριακή μόλις θες. Και επισημειώνω ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο οποίος ηγείται του ντοκουμέντο, είναι το ίδιο πρόσωπο το οποίο είχε και αυτή τη σχέση, την επαγγελματική σχέση με το Ρώσο Μαλοβέγεφ. Αυτό. Περιμένουμε όλοι να δούμε ότι θα αναλάβει δικαιοσύνη. Ωστόσο, θα πρέπει να παραδεχτείτε ότι ανεξαρτήτως σχέσεως του εκδότη της εφημερίδας με τον ΣΥΡΙΖΑ, είναι μεγάλο ρίσκο στο πρωτοσέλιδο, άμα δεν είσαι σίγουρος, να βγάλεις όλη αυτή τη λίστα. Ναι, και γι' αυτό το δικαιωτικό μας σύστημα λέει ότι πρέπει αυτός που καταγγέλει να αποδείξει τον ισχυρισμό του, να αποδείξει δηλαδή την ουσία των καταγγελιών του. Εδώ δεν καταγγέλλεται μόνο ότι παρακολουθούνται συγκεκριμένα πρόσωπα. Καταγγέλλεται ότι παρακολουθούνται πρόσωπα από τον κρατικό φορέα. Καταγγέλλεται ότι το Predator το χρησιμοποιούσε η ΕΕΠ.
και ότι αυτό όλο κατέληγε στην ΕΕΠ. Είναι λοιπόν απαραίτητο, εφόσον υπάρχει αυτή η καταγγελία, να υπάρχουν και οι αποδείξεις. Και είναι θέμα πηγών όμως. Ξέρετε πάρα πολύ καλά, κύριε Σπυράκη, ακριβώς επειδή είστε και δημοσιογράφος, παραμένετε δηλαδή μια φορά για πάντα. Εδώ μπορεί να επικαλεστεί ο κύριος Παξιδάνης ότι εδώ πέρα είναι δικές μου πηγές, δημοσιογραφικές, δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Δεν μπορώ να αποκαλύψω. Τα δύο πρόσωπα πάντως τα οποία αναφέρει στο ρεπορτάζ, γιατί μπαίνουμε πια σε μια επιμέρους συζήτηση, τα δύο πρόσωπα τα οποία αναφέρει στο ρεπορτάζ είναι πρόσωπα τα οποία θα πρέπει να δοθούν στη δικαιοσύνη. Το ένα στοιχείο είναι αυτό, το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και το δεύτερο που κατά τη γνώμη μου έχει επίσης πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι η κυβέρνηση πρώτη από όλες τις ευρωπαϊκές στην Ελλάδα αποφασίζει να απαγορεύσει τη χρήση των λογισμικών αυτών, τα οποία κυκλοφορούν στην Ευρώπη και κυκλοφορούν στο εμπόριο. Ξέρετε, έχει γίνει μια πολύ μεγάλη συζήτηση στην Ευρώπη. Έχουμε κάνει μια αναλυτική συζήτηση και στο Ευρωκοινοβούλιο, παρουσία του Αρμοδίου Επιτρόπου. Είναι ανάγκη να ενισχυθεί το νομοθετικό αυτό πλαίσιο, να μην κυκλοφορούν τα λογισμικά αυτά και να μπορούν να ενοικιάζονται και να χρησιμοποιούνται από ιδιώτες, παρά μόνο από τα κράτη-μέλη, εφόσον συντρέχει εθνικός λόγος. Άρα και σε αυτό προηγούμεθα. Και το λέω γιατί η αρχή διαφάνειας διαπίστωσε ότι κατασκοπευτικό λογισμικό δεν έχει χρησιμοποιηθεί από ελληνικές κρατικές υπηρεσίες. Λοιπόν, πάμε να απαντήσετε, ναι, κύριε Σκουλέτη, γιατί νομίζω μπήκανε πολλά. Ναι, βεβαίως. Μόνο που μια και χρησιμοποιήσαμε τους όρους trailer, θα χρησιμοποιήσω και εγώ τον όρο serial. Εδώ δεν υπάρχει μια υπόθεση η οποία ξεκινάει με το χθεσινό δημοσίευμα της εφημερίδας Documento. Έχουν προϋπάρξει μια σειρά γεγονότα και με το χθεσινό δημοσίευμα δίνονται νέες διαστάσεις, συγκλονιστικές διαστάσεις. Έχουν υπάρξει μόλις πρόσφατα δημοσιεύματα από την εφημερίδα Το Βήμα, τα νέα, παλαιότερα από την Καθημερινή, που είχε μιλήσει για 7 πολιτικά πρόσωπα, μεταξύ των οποίων είχε υπενιχθεί ενδεχομένως και ένας πρωθυπουργός. Προφανώς πρόκειται μάλλον για τον κύριο Σαμαρά. Έχει υπάρξει στην Εξεταστική Επιτροπή. Έχει υπάρξει αποδοχή από τον Πρωθυπουργό ότι ήταν λάθος η παρακολούθηση του κυρίου Ανδρουλάκη. Άρα εδώ θα έπρεπε κανείς πραγματικά όχι να υπεκφεύγει, αλλά να προσπαθήσει να δώσει ουσιαστικές απαντήσεις που δεν έχουν δοθεί. Μέχρι τώρα η κυβέρνηση έχει κάνει τα πάντα για να συγκαλύψει την αλήθεια. Μια Εξεταστική Επιτροπή με δεδομένους συσχετισμούς που άφησε απ' έξω όλα τα εμπλεκόμενα πρόσωπα. Ο κύριος Ντογιάκος χθες παρενέβη εκ μέρους της δικαιοσύνης. Αλλά θα παρέμβει για να ελέγξει ποιος έκανε τις διαρροές ή την ουσία της υπόθεσης. Θα φωνάξει, για παράδειγμα, τον κύριο Δημητριάδη, τον οποίο δεν τον καλέσανε στην Εξεταστική Επιτροπή η κυβερνητική πλειοψηφία. Ή ο κύριος Δημητριάδης είναι άμεμπτος αυτής της υπόθεσης, ότι γιατί παραιτήθηκε, γιατί τον παρέτησε τον ανιψιό του ο Πρωθυπουργός. Θα φωνάξει τον κύριο Λαβράνο, τον κύριο Πίζιο. Εμπλεκόμενα άτομα. Έχουμε γίνει πρωτοσέλιδα σε όλη την Ευρώπη. Και πραγματικά πλέον αισθάνεται κανείς, όταν βλέπει την φωτογραφία του Πρωθυπουργού πρωτοσέλιδο στην Φιγκαρό, εάν βλέπει τον κύριο Μητσοτάκη και τον κύριο Μπολσονάρο. Εκεί έχουμε φτάσει. Η Πέγκα, την οποία γνωρίζει πολύ καλά η κυρία Σπυράκη, θα δούμε τι πόρισμα θα βγάλει. Και ήταν πραγματικά, και δεν ξέρω αν συμφωνεί η ίδια, με την άστοχη παρέμβαση της συναδέλφης της κυρίας Βόζεμπεργκ, η οποία παρενέβη μετά τη συνέντευξη τύπου, προσπαθώντας να καθοδηγήσει τους δημοσιογράφους και να παρέμβει στο έργο της Πέγκα, της Επιτροπής δηλαδή, που κάνει εκ μέρους του Κοινοβουλίου την έρευνα. Εδώ λαμβάνουμε τι είναι ένα ζήτημα. Και εδώ, μετά λοιπόν, από το δημοσίευμα, να σας ρωτήσω το εξής. Αν το Predator, λοιπόν, αυτό το κακόβουλο λογισμικό, το χρησιμοποιούσαν ελληνικές κρατικές υπηρεσίες υπό την παρούσα κυβέρνηση ή όχι? Η κυρία Σπυράκη, η Νέα Δημοκρατία, λέει σε καμία περίπτωση αυτό δεν έχει γίνει ποτέ. Εσείς έχετε στοιχεία που να αποδεικνύουν το αντίθετο ή έστω οτιδήποτε? Μέσα από τα στοιχεία που όλοι γνωρίζουμε από τα ρεπορτάζ, έχει φανεί ότι υπήρχε μία συνέργεια ανάμεσα σε κρατικές υπηρεσίες και το Predator. Και εν πάση περιπτώσει, εγώ χαίρομαι εάν τελικά η κυβέρνηση αποφασίσει να απαγορεύσει ολοσχερώς την παρουσία στον ελληνικό χώρο των παράνομων κακόβουλων λογισμικών. Παράνομων όχι μέχρι τώρα, από εδώ και μπρος. Να το κάνει, αλλά χρειάστηκε να κουρελιαστεί η δημοκρατία στην Ελλάδα. Είναι μείζον ζήτημα δημοκρατίας. Υπονόμευση του ίδιου του Κοινοβουλίου στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Βγήκε η κυρία Βλάχου, από τη οποία την υπογραφή εξαρτάται αν, όπως η ίδια είπε, στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας θα παρακολουθεί η πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αυτά τα πράγματα είναι πρωτάκουστα. Ποτέ στην Ελλάδα μεταπολιτευτικά δεν είχαμε μιας ευρείας κλίμακας ζήτημα παρακολούθησης του μισού Υπουργικού Συμβουλίου. Και ειλικρινά θέλω να πω το εξής. Τελικά, κυρία Σπυράκη και τα υπόλοιπα πρωτοκλασσάτα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, θα πάρετε αυτό το άγος στις πλάτες σας? Θα καλύψετε αυτή τη στιγμή τον κύριο Μητσοτάκη?
Η Νέα Δημοκρατία θα γίνει για πρώτη φορά μεταπολιτευτικά η παράταξη όπου ο Πρωθυπουργός Επικεφαλής θα παρακολουθεί επιχειρηματίες, πολιτικούς αντιπάλους και υπουργούς. Έχουν ξανασυμβεί αυτά με τα πολιτικά. Ελάτε, κύριε Σπυράκη. Είναι συγκλονιστικά ζητήματα. Επιτρέψτε μου να απαντήσω στα λογικά άλματα που κάνει ο κύριος Σκουρλέτης, γιατί νομίζω ότι μπορούμε εδώ όλοι να συμφωνήσουμε ότι χρειάζεται να πέσει άπλετο φως αυτή την υπόθεση, αλλά συγχρόνως χρειάζεται να έχουμε και μία μίνιμουμ θεσμική εμπιστοσύνη. Ο έλεγχος έγινε από την αρχή διαφάνειας. Οι ελληνικές αρχές δεν έχουν χρησιμοποιήσει το Predator. Η κυβέρνηση προχωρά στην απαγόρευση των κατασκοπευτικών λογισμικών, όπως και αν ονομάζονται, και είναι η πρώτη κυβέρνηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση που το κάνει. Ο Πρωθυπουργός απομάκρυνε τους πολιτικά υπεύθυνους για την υπόθεση Ανδρουλάκη. Χωρίς να καταθέσουν στις επιτροπές. Απομάκρυνε τους πολιτικά υπεύθυνους. Ο κύριος Δογιάκος θα πρέπει να τον φωνάξει. Απομάκρυνε τους πολιτικά υπεύθυνους για την υπόθεση Ανδρουλάκη αμέσως μόλις έγινε γνωστό το θέμα. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει ένας κατάλογος ο οποίος δημοσιεύεται χωρίς, το διάβασα προσεκτικά το δημοσίευμα, να υπάρχει ούτε ένα επιπλέον στοιχείο σε αυτή τη συζήτηση παρά μόνο αναφορά σε πηγές οι οποίες εκ των πραγμάτων θα πρέπει να δοθούν στη δικαιοσύνη. Είμαστε λοιπόν σε μια στιγμή. Κρατώ τη δήλωση του κυρίου Δένδια που είπε ότι πράγματι είναι πρωτάκουστο ο Πρωθυπουργός. Αδιανόητο είπε, δεν είπε πρωτάκουστο. Αδιανόητο είπε. Αδιανόητο. Και σημείωσε επίσης ότι. Για τον Πρωθυπουργό είπε. Και σημείωσε επίσης ότι οι επικοινωνίες του ελέγχονται ως μέλος του ΚΙΣΕΑ. Ξαναλέω λοιπόν. Από διπλά και τριπλά φίλτρα. Από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τον κύριο Αβραμόπουλο. Από τα μέλη του ΚΙΣΕΑ, από το σχετικό μηχανισμό για τα μέλη του ΚΙΣΕΑ έχουν περάσει. Άρα εδώ υπάρχει ένα θέμα. Πρόκειται για μια ιστορία η οποία βλέπει σήμερα το φως της δημοσιότητας. Κοιτάξτε, η ιστορία αυτή όπως δημοσιεύτηκε είναι απόλυτη ευθύνη αυτού που τη δημοσιεύει να την τεκμηριώσει. Αν δεν την τεκμηριώσει, πάτε χέρι-χέρι με ένα σύστημα λάσπης το οποίο έχει στόχο να υπονομεύσει το ξαναλέω. Δεν θα επικληθεί. Τον κύριο Δημητριάδη θα τον δεν φωνάξει. Θα επικληθεί της... Ο κύριος Δογιάκος θα τον φωνάξει. Δεν υπάρχει καμία επίκληση. Πρόκειται για έρευνα συγκάλυψης ή αποκάλυψης. Κύριε Σκουλέτη, δεν θα σας διακόψω, αλλά δεν υπάρχει καμία επίκληση δημοσιογραφικών πηγών και απορρίτου όταν πρόκειται για μείζον εθνικό λόγο. Και εδώ μιλάμε για μια κατάσταση η οποία κινείται να αποσταθεροποιήσει τη χώρα, κινείται να αποσταθεροποιήσει την κυβέρνηση. Απόρριτο στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας δεν υπάρχει. Με συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ρόλο του ελληνικού κοινοβουλίου με αυτά με που συγκεκριμένη κατεύθυνση. Και κάνατε ως κυβέρνηση. Με συγκεκριμένη κατεύθυνση. Άρα, πριν φτάσουμε εκεί, εγώ θα ξαναθυμίσω ότι τέτοιου είδους ρόλο έχει διαδραματίσει το συγκεκριμένο μέσο σε άλλες περιπτώσεις. Και θα θυμίσω επίσης, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία, ότι η αστάθεια. Είναι θέμα μέσου. Κοιτάξτε, θα σας πω. Σας πείραξε η ερευνητική δημοσιογραφία. Όχι, κύριε Σκουλέτη. Τώρα προέκυψε αυτό το θέμα. Όχι, κύριε Σκουλέτη. Είναι όμως προφανές και το ξέρουν όλοι οι πολίτες ότι από την αρχή αυτής της εβδομάδας και δια του εκπροσώπου σας και δια του κυρίου Τσίπρα και δια μια σειρά ανθρώπων προαναγγείλατε το συγκεκριμένο δημοσίευμα. Και ο συγκεκριμένο. Δεν ξέρω τι ξέρετε εσείς. Ο συγκεκριμένος που υπογράφει τις δηλώσεις ασχολείται με ένα μεγάλο πολιτικό σκάνδαλο που πλήττει τη δημοκρατία. Αυτό βιώνουμε. Είχε θέσει τον εαυτό του στην αυτό υπηρεσία βιώνουμε. Του ολιγάρχη, ο οποίος βρίσκεται. Μην μιλάει η παράταξή σας για σχέσεις επιλεκτικές με τη δημοσιογραφία. Σας η λίστα Πέτσα είναι ενεργητική. Σας παρακαλώ, κύριε Ενεργή σχολέτη. Είναι. Δεν έχει καμία σχέση η διαφήμιση με τις σχέσεις με τον Ρώσο ολιγάρχη. Είναι η πρώτη φορά στην Ελλάδα που η δημοσιογραφία είναι τόσο ελεγχόμενη επί των ημερών τη κυβέρνηση. Για να αναδειχθεί η ρωσική προπαγάνδα. Καμία σχέση. Κύριε Σκουλέτη, πάντως, θα υποθέτω ότι και εσείς, επειδή έκανα το ερώτημα αυτό στην κυρία Σπυράκη, και εσείς θα ήσασταν υπέρ του ό,τι ξέρει ο κύριος Βαξεβάνης να το πει και να μην επικαλεστεί. Μα νομίζω ότι ο ίδιος το έχει δηλώσει. Θέλω να πω για να είμαστε και οι τέσσερις να είμαι και εγώ απέναντι. Προφανώς. Και ο κύριος Ντογιάκος πρέπει να κάνει σωστά τη δουλειά του προς όλες τις κατευθύνσεις. Νομίζω είναι στην εισαγγελέα πρωτοδικών, δεν κάνω λάθος, που έχει αναθέσει την υποκατακτική εξέταση, αλλά αυτό έχει την ευθύνη τέλος πάντων. Πάντω σήμερα θα πάει ο κύριος Βαξεβάνης στον εισαγγελέα του Αιρίου Πάγου. Νομίζω ότι σήμερα ναι, έχει το πει ο ίδιος ότι δεν θα πάει στην εισαγγελέα πεδοδικών, θα πάει στον εισαγγελέα του Αιρίου Πάγου. Αλλά μην μείνουμε στα διαδικαστικά, να δούμε λίγο την ουσία. Κυρία Σπυράκη, είναι 7 Νοεμβρίου σήμερα. Ήταν πριν ακριβώς από 3 μήνες που ξεκίνησε αυτή η υπόθεση, πριν από 3 μήνες δηλαδή από σήμερα, που παραιτήθηκε ο κ. Δημητριάδης και ο επικεφαλής της ΕΕΠ. Είπατε τότε λοιπόν ως κυβέρνηση θα χυθεί άπλωτο φως. Έχουν περάσει από τότε 3 μήνες. Έχει γίνει συζήτηση σε επίπεδο αρχηγών στη Βουλή, έχει γίνει Εξεταστική Επιτροπή, έχει γίνει Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας και έχει γίνει και η συνεδρίαση της ΠΕΓΚΑ, αυτή η Επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Μετά από όλα αυτά, έχει χυθεί κατά τον σας φως. Έχουμε γίνει σοφότεροι σε όλη αυτή την υπόθεση. Αν έχετε πάρει και εσείς απαντήσεις που σας ικανοποιούν. Χρειάζονται να γίνουν σημαντικότερα βήματα. Νομίζω το πρώτο και το βασικό είναι η πρωτοβουλία της θεσμικής θωράκισης σε ό,τι αφορά την ίδια τη λειτουργία της ΕΕΠ.
Το γεγονός δηλαδή ότι η κυβέρνηση επαναφέρει με δική της πρωτοβουλία τη δεύτερη υπογραφή του εισαγγελέα Φετών, η υπογραφή του εισαγγελέα Φετών υπήρχε, επί ΣΥΡΙΖΑ και καταργήθηκε, είναι ένα επιπλέον θεσμικό φίλτρο. Το γεγονός ότι θεσμοθετείται η ακρόαση του επικεφαλής της ΕΕΠ από την Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής των Ελλήνων είναι επίσης ένα θεσμικό φίλτρο. Περιμένουμε να ακούσουμε και από την πλευρά της αντιπολίτευσης και κυρίως της αξιωματικής που έχει κυβερνήσει, αλλά και του ΠΑΣΟΚ, συγκεκριμένες προτάσεις που αυξάνουν τη δυνατότητα να θωρακίσουμε την ΕΕΠ, δεδομένου του ρόλου των μυστικών υπηρεσιών. Γιατί ξέρετε, πέρα από την ιστορική συζήτηση που κάνουμε, η ΕΕΠ έχει πολύ μεγάλη συνεισφορά στην απόκρουση ποικίλων επιθέσεων προς την Ελλάδα. Μία από αυτές θα αναφέρω μόνο, την οπλοποίηση των απελπισμένων στα σύνορα του Εύρου, όταν εκεί βρέθηκαν εκατοντάδες άνθρωποι και η ελληνική κυβέρνηση και η ελληνική πολιτεία είχε προειδοποιηθεί από την ΕΕΠ. Άρα υπάρχει πολύ συγκεκριμένος λόγος να αυξηθούν τα φίλτρα και συγχρόνως οι άνθρωποι να κάνουν τη δουλειά τους. Το δεύτερο κομμάτι που αφορά το αν πήραμε ή όχι ικανοποιητικές απαντήσεις, ήδη ο πρόεδρος της ΠΕΓΑ στην συνέντευξη που έδωσε είπε ότι δεν προκύπτει για την ελληνική κυβέρνηση ανάμειξη σε ό,τι αφορά τη διαχείριση. Ο κύριος Λέρνος είπε αυτό. Είπε ότι μελετάμε τα στοιχεία, δεν μας δοθήκαν στοιχεία και θα βγάλουμε το πόρισμά μας. Είπε αυτό, σας παρακαλώ. Είπε αυτό, κύριε Σκουρλέτη, ο κύριος Λέρνος. Μην κάνετε αυτό που έκανε στην αδελφό σας η κυρία Βόζενμπεργκ. Δεν είναι σωστό. Κρατήστε μια πολιτική αξιοπρέπεια στο ζήτημα. Εσείς είστε εκτεθειμένοι. Θα τους δείτε αυτούς τους ανθρώπους στο Ευρωκοινοβούλιο. Κύριε Σκουρλέτη, επειδή τους βλέπω αυτούς τους ανθρώπους στο Ευρωκοινοβούλιο και επειδή όλοι έχουμε πολιτική ταυτότητα, ο κύριος Λέρνος έχει και θεσμική ιδιότητα δεδομένου ότι είναι πρόεδρος, ανέφερε σαφώς ότι δεν προκύπτουν στοιχεία χρήσης του παράνομου λογισμικών, κατασκοπευτικών λογισμικών από την ελληνική κυβέρνηση. Στην ουσία όμως του θέματος υπάρχουν δύο στοιχεία. Αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ μέσω και συγκεκριμένων μέσων με τα οποία διαθέτει στενή σχέση χρησιμοποιεί το ζήτημα των υποκλοπών προκειμένου να λειτουργήσει ως μοχλός αποσταθεροποίησης. Το ερώτημα είναι απλό. Είναι έτοιμοι να τα δείξουν όλα και να τα δώσουν όλα στις δικαστικές αρχές? Είναι έτοιμοι να τα δείξουν όλα και να τα δώσουν όλα στον εισαγγελέα? Αν υπάρχουν. Διότι αν δεν υπάρχουν, η ιστορία αντιστρέφεται. Και όταν αντιστρέφεται, αποκαλύπτεται και ο ρόλος όλων. Δεν θα μείνει κανένας κρυφός σε αυτή την υπόθεση. Τώρα ένα σχόλιο και από τους δύο θα θέλαμε. Μου επιτρέπετε όμως να απαντήσω. Ναι, συγγνώμη. Εκεί που μας χρωστάγανε, μας πήραν και το βόδιλο ο ελληνικός λαός. Βρισκόμαστε ήδη σε προεκλογική περίοδο. Ο κύριος Τσίπρας έχει θέσει 4 προϋποθέσεις αυτή τη στιγμή ως μια μίνιμουμ διασφάλιση ενός πολιτικού κλίματος που θα διηγηθούμε στις εκλογές αργά ή γρήγορα. Κατά τη γνώμη μου, με αυτές τις εξελίξεις επισπεύδεται η ανάγκη. Είναι επιτακτική ανάγκη προσφυγής πια στις κάλπες. Δεν μπορούμε να είμαστε σε ένα τόσο νοσηρό κλίμα και να συνεχίζεται. Λέτε, κύριε Σκουρλέτη, που διαβάσαμε στον τύπο. Δεν μπορώ να πω εγώ. Εγώ πολιτικά καταθέτω αυτή τη στιγμή ένα ζήτημα. Ο Πρωθυπουργός θα αποφασίσει. Αλλά πρέπει άμεσα να αλλάξει ο επικεφαλής της ΕΕΠ και να γίνει με μια διακομματική συνένεση. Πρέπει να φύγει ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, όπου ο νέος Υπουργός Προστασίας του Πολίτη να αναλάβει τον έλεγχο της ΕΕΠ. Πρέπει να απαγορευτεί το Predator και οποιοδήποτε άλλο κακόβουλο λογισμικό. Πρέπει να υπάρξει θεσμική θωράκιση. Αυτές είναι minimum απαιτήσεις. Πολύ γρήγορα, ότι έχουμε 2 λεπτά στη διάθεσή μας. Από ένα λεπτό στον καθένα, αν γίνεται ένα σχόλιο για αυτό που έγινε με τον Απόστολο Τζικώστα στην Τουρκία. Από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Σπυράκη, θα πάρετε για κάποια πρωτοβουλία στο Ευρωκοινοβούλιο γι' αυτό. Έχω καταθέσει υπήρξη ερώτηση ενώπιον της Κομισιόν. Ζητώ να μάθω γιατί η Τουρκία ως υποψήφια χώρα δεν σέβεται βασικές αρχές όπως είναι η ελευθερία διακίνησης των προσώπων. Δεδομένου μάλιστα ότι ο κύριος Τζικώστας έχει θεσμικό ρόλο, είναι πρώτος αντιπρόεδρος της Επιτροπής Περιφερειών, η οποία είναι συμβουλευτικό όργανο των θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ως εκ τούτου είναι απαραίτητο να μάθουμε τι έγινε, αν αυτό το στοιχείο και αυτή η επιπλέον παρακόλληση από την πλευρά της Τουρκίας ληφθεί υπόψη στην επόμενη έκθεση πρόοδου. Θεωρείτε ότι αντέδρασε σωστά? Η ευρωδιάσκεψη έγινε. Πολλοί αυτή τη στιγμή ασκούν κριτική ότι δεν έπρεπε να γίνει και ότι ήταν χλιαρή άρα η αντίδραση για άλλη μια φορά της Ευρώπης. Κοιτάξτε, είναι ευθύνη της Επιτροπής Περιφερειών αυτό. Είναι δηλαδή ευθύνη του οργάνου που λειτουργεί συμβουλευτικά στα θεσμικά όργανα το ότι έγινε η ευρωδιάσκεψη. Η στάση του κ. Τζικώστα πάντως ήταν αυτή που έπρεπε και η ανάδειξη του θέματος, νομίζω, και ο τρόπος που το χειριστήκαμε όλοι δείχνει ότι η ελληνική πλευρά είναι απολύτως προσιλωμένη στον τρόπο με τον οποίο λειτουργούμε ευρωπαϊκά. Κύριε Σπουρλέτη. Ναι, νομίζω ότι είναι αυτονόητη καταδίκη από όλα τα κόμματα σε σχέση με αυτό που συνέβη από τις τουρκικές αρχές απέναντι στον κύριο Τζικώστα. Δεν υπάρχει διαφορετική προσέγγιση. Ωστόσο, εγώ πραγματικά πλέον έχω αρχίσει και έχω ενδιασμούς εάν η παρούσα κυβέρνηση μπορεί να χειριστεί κρίσιμα πράγματα. Και δεν αναφέρομαι μόνο στα ζητήματα τα ελληνοτουρκικά, αλλά αναφέρομαι πια στην πλήρη αποτυχία σε σχέση με τη διαχείριση της κρίσης, της ακρίβειας,
στον χώρο της ηλεκτρικής ενέργειας. Παταγώδης υπήρξε αποτυχία στα υγειονομικά και νομίζω και στα ζητήματα που σχετίζονται με τα εξωτερικά ζητήματα της χώρας έχει μια υπέρ του δέοντος παθητική στάση και αντιφατική. Υπάρχουν μεγάλα ζητήματα πια με την σημερινή κυβέρνηση. Ωραία. Κυριακή κοντή γιορτή λοιπόν, αλλά σας λέω ότι η απόφαση είναι Πρωθυπουργού είναι να γίνουν οι εκλογές στο τέλος της τετραετίας όπως έχει πει επανειλημμένα και θα το επαναλάβει. Ως εκ τούτου θα κριθούμε. Όλοι θα κριθούμε στην κάλπη, θα κριθούν και οι επιλογές του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίες μέχρι τώρα ότι δεν φαίνεται ότι δεν γοητεύουν τους πολίτες. Το αντίθετο θα έλεγα μάλιστα. Για να δούμε. Θα τα δούμε όλα φυσικά. Να είστε καλά. Κυρία Σπυράκη και ο Σκουλέτης. Καλή συνέχεια.